Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Parlapod. Είμαι ο Στράτος Χαριτίδης. Είμαι η Σταυρούλα Χαριτίδου και σήμερα έχουμε μαζί μας τον Θανάση Μιχαηλίδη. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Γεια σου, Θανάση. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθες. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εννοείται. Και θες να κάνεις μια εισαγωγή, Σταυρούλα, εσύ? Ναι, με τον Θανάση γνωριζόμαστε από τη σχολή. Ήμασταν στο τμήμα κινηματογράφου, στα Απιθύτα. Θανάση μεγαλύτερος από μένα, του 93. Το 93, ναι. Και γνωριστήκαμε σε εκείνο μάθημα, νομίζω. Στο μάθημα του σενάριου μάθημα. Καλά, στην Ουσφέλη. Ναι. Και από τότε έχουμε κρατήσει επαφή, μιλάμε, βγαίνουμε. Ναι, σιγά σιγά βέβαια. Αν και εγώ κάποιες φορές ήθελα στη σχολή να πλησιάσω πιο πολύ, αλλά γενικά ήρθε από μόνο του, ξέρεις, μέσα στο μάθημα, από κοινά μαθήματα πιο πολύ, κοινές εργασίες και έτσι σιγά σιγά δέσαμε. Εγώ σε γνώρισα από τη Σταυρούλα και θυμάμαι πρώτη φορά παίζει να σε γνώρισα εδώ πέρα, σε αυτό το χώρο. Εδώ με γνώρισες όταν κάναμε το γύρισμα της πτυχιακής. Ναι, που ήταν όλο αυτό τελείως διαφορετικός χώρος. Ήταν τελείως διαφορετικό, καμία σχέση. Και ένα green screen θυμάμαι εγώ τεράστιο. Και τίποτα άλλο. Ναι. Θανάση, θες να μας πεις λίγα λόγια για σένα, για το ποιος είσαι? Ναι, λοιπόν, όπως είπες, ονομάζομαι Μιχαηλίδης Αθανάσιος. Έχω τρέλα με το κινηματογράφο. Είχα ξεκινήσει από πάρα πολύ μικρή ηλικία να μ' αρέσει ο κινηματογράφος, γιατί επειδή δεν μπορούσα να κινηθώ, να δω πράγματα έξω, εξωτερικό περιβάλλον, τα έβλεπα μέσα από ταινίες και σειρές και τηλεόραση πιο πολύ. Τότε είχαμε τηλεόραση. Δεν υπήρχε Netflix, δεν υπήρχε. Τα συνδρομητικά. Μπράβο. Και ήταν μόνο τηλεόραση. Και μέσα από εκεί έβλεπες ωραία πράγματα. Έβλεπες πράγματα τα οποία δεν μπορούσες να τα ζήσεις, αλλά και μπορούσες. Δηλαδή, έβλεπες και πραγματικότητα και φαντασία. Και αυτό το πράγμα σου έφερνε πραγματικό συναίσθημα. Ένα συναίσθημα το οποίο δεν μπορούσες να το ζήσεις με κάποιον άνθρωπο έξω τότε. Και ήταν κάτι πάρα πολύ ωραίο. Και έλεγα πάντα, και ξεκίνησε από τους ηθοποιούς αυτό. Μ' άρεσαν οι ηθοποιοί, πώς παίζανε. Και έλεγα έβλεπα ας πούμε σειρές και ταινίες που μ' άρεσαν μόνο οι ηθοποιοί. Δεν ήξερα ιδέα από σενάρια, σκηνοθεσία, τίποτα. Και αυτό με δημιουργούσε πολύ έντονα συναισθήματα και μ' άρεσε. Και χωρίς να το ξέρω, ότι αργότερα όταν θα μεγαλώσουμε και θα πάμε στο πανεπιστήμιο, μπήκα στον κινηματογράφο. Χωρίς να το. Και μ' άρεσε. Μετά φυσικά ήρθε και η τρέλα πιο πολύ. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία και τελείως τυχαία εμπειρία. Γενικά ασχολούμαι με την παραγωγή. Τελείωσα παραγωγή κινουμένων σχεδίων και γενικότερα με την παραγωγή ταινίας, σειράς. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό. Εντάξει, ο λόγος που σε φέραμε σήμερα δεν ήταν ο κινηματογράφος, αλλά θα πρέπει να γίνει ένα επεισόδιο γι' αυτό. Θα γίνει, και ναι. να μιλήσουμε. Ναι, φυσικά. Ναι. Να το αναλύσουμε, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Και όχι ένα, πολλά. Ναι, να κάνουμε ολόκληρη σειρά. Ισχύει. Μπορεί να κάνουμε ολόκληρη ταινία μετά. Αλλά ο λόγος που σε καλέσαμε σήμερα είναι επειδή έχεις μια κινητική αναπηρία. Και θα θέλαμε να το αναλύσουμε λίγο αυτό το θέμα. Ναι. Να μας πεις και εσύ αρχικά τι έχεις, πώς λέγεται. Λοιπόν, εγώ διαγνώστηκα με εγκεφαλική παράλυση από εγγενετής, από τη γέννα. Ήταν ιατρικό λάθος. Βγαίνοντας μαζί με τον αδερφό μου, δεν βγήκαμε με κυσαρική πιο νωρίς όπως έπρεπε. Και όταν με τράβηξε ο γιατρός, βγήκα με τα πόδια. Οπότε άργησα να κλάψω, δεν πήρα οξυγόνο, γιατί όπως ξέρετε τα παιδιά τα χτυπάνε. Ναι, για να πάρουν. Για να κλάψουν. Όταν κλαίνε, παίρνω οξυγόνο. Εγώ άρχισα να πάρω οξυγόνο και έτσι, όταν δεν παίρνει οξυγόνο ο εγκέφαλος, δημιουργεί εγκεφαλική βλάβη. Και έτσι απλά δημιουργήθηκε μια εγκεφαλική βλάβη σε κάποιο σημείο του εγκεφάλου. Εξίσου και η έννοια εγκεφαλική παράλυση. Αν και ακούγεται πολύ βαρύ, αλλά εντάξει. Είναι και ανάλογα, μάλλον και ανάλογα την εγκεφαλική παράλυση. Είναι και ανάλογα που θα χτυπήσει αυτή η βλάβη. Μπορεί να χτυπήσει σε σημείο του εγκεφάλου που ελέγχει το νοητικό. Εμένα με χτύπησε απλά σε κάποια σημεία που ελέγχει το κινητικό πιο πολύ και κάποια μεριά. Δηλαδή η μία μεριά είναι πιο πολύ από η δεξιά μεριά είναι πιο πολύ από την αριστερή. Αλλά πιο πολύ αναπτυγμένη είναι. Όχι, έχει επηρεαστεί πιο πολύ. Ή έχουν επηρεαστεί κάποια άλλα σημεία του σώματος. Για παράδειγμα, το αριστερό μου χέρι δεν είναι τόσο καλό όσο είναι το δεξί. Έχει πιο πολύ. Η εγκεφαλική παράλυση τη δημιουργεί σπαστικότητα. Δηλαδή, η σπαστικότητα τι είναι? Όταν ο εγκέφαλος δίνει λάθος σήμα στους μυς και χωρίς λόγο, χωρίς να υπάρξει λόγος, σφίγγουν οι μυς. Αυτό τώρα δημιουργεί άλλα προβλήματα, το οποίο θα είναι άλλη ιστορία, αλλά
Στην ουσία το πρόβλημα αυτό είναι ότι δίνει λάθος σήμα ο εγκέφαλος και έτσι δημιουργούνται κάποιες βλάβες. Μπορεί να επηρεάσει κάποια σημεία του σώματος. Θανάση, γενικά στην καθημερινότητα χρησιμοποιείς πατερίτσες για να μετακινηθεί, σωστά? Ναι, τώρα στη φάση που είμαι έχω τις πατερίτσες. Παλιότερα ήμουνα σε καρότσι. Δηλαδή όταν ξεκίνησα, όταν διαγνώστηκα με αυτό το πρόβλημα, μας είχε πει ο γιατρός ότι θα χρειαστεί φυσικοθεραπείες. Το πάρουμε λίγο από την αρχή, εξ ολοκλήρου. Και θα χρειάζεται φόρου ζωής, γιατί αυτό θέλει συνέχεια να το διατηρήσεις, να το εξελίσσεις. Και έπειτα, όταν ξεκίνησα να κάνω τις φυσικοθεραπείες, σιγά σιγά άρχισε να βγαίνει κάποιο είδους εξέλιξη πάνω σε αυτό. Δηλαδή, άρχισε να μαθαίνω μέσα από αυτό και να ζω μέσα από αυτό και παράλληλα να το διαμορφώνω εγώ με τη φυσικοθεραπεία. Γιατί αν αφηθείς τελείως, θα καταλήξεις στο καρότσι, θα μείνεις κατάκητος. Όσο περισσότερο το δουλεύεις, τόσο πιο εύκολο είναι. Και μαθαίνεις πάνω σε αυτό και μαθαίνεις να γίνεις λειτουργικός, μαθαίνεις τα όρια σου, τι μπορείς να κάνεις, που δυσκολεύεσαι, τι μπορείς όχι. Και μάλιστα, όταν δυσκολεύεσαι κάπου, μπορείς να βρεις και τρόπο να το διορθώσεις μέσω της φυσικοθεραπείας ή της έργοθεραπείας που είναι για τα χέρια. Η φυσικοθεραπεία είναι για τα πόδια, η έργοθεραπεία είναι για τα χέρια. Εγώ όταν ξεκίνησα, από τον υπηαγωγείο, ας πούμε, ήμουν σε καρότσι, καρέκλα. Ένα καρεκλάκι μικρό με ροδάκια, τίποτα άλλο. Δεν μπορούσα να περπατήσω καθόλου. Σιγά σιγά, σταδιακά με τη φυσικοθεραπεία, με πάρα πολύ φυσικοθεραπεία και εργοθεραπεία, άρχισα να σηκώνομαι. Δηλαδή να χρησιμοποιώ περπατούρα μετά πατερίτσες και μετά ένα σημείο και μετά για λίγο καιρό περπατούσα μόνος. Fast forward στο 2008, έπρεπε να κάνω ένα χειρουργείο 14 χρονών, οστικό χειρουργείο στην Αμερική, γιατί ναι μεν περπατούσα μόνος, χωρίς βοήθημα, αλλά σκεφτείτε από τη σπαστικότητα τα ισχύα μου ήταν έξω. Γιατί αυτή τη στιγμή εγώ τώρα έχω υπερεξάρτημα. Υπερεξάρτημα τι είναι? Όταν το ένα το ισχύο δεν είναι στη φυσιολογική τη θέση, είναι έξω. Οπότε όταν πονάει, όταν πατάει, πονάει. Οπότε δεν μπορεί να βάλει πλήρης βάρος. Οπότε την περισσότερη στήριξη την παίρνει το αριστερό, έτσι. Οπότε όταν έκανα ένα χειρουργείο μετά, γιατί ο γιατρός είπε ότι τώρα είσαι μικρός, 14 χρονών, περπατάς, αλλά όταν θα γίνεις 18 και θα σταματήσει η ανάπτυξη, τα ισχύα σου πόσο θα αντέξουν. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να κάνω ένα οστικό χειρουργείο μέσα σε 7 ώρες, ήταν μεγάλο, το οποίο φέραινε το σώμα σε μια φυσιολογική θέση όσο περισσότερο μπορούσαν, αλλά η σπαστικότητα, όπως είχαμε πει και στην αρχή, δεν διορθώνεται αν δεν μπουν κάπως μέσα στον εγκέφαλο, αν δεν διορθωθεί εγκεφαλικά αυτό το πράγμα, οπότε παραμένει. Και κάπου θα χτυπήσει. Οπότε χτύπησε στο δεξί πόδι ξανά, στο ισχύο. Οπότε σιγά σιγά με την πάροδο του χρόνου έκανε υπερεξάρτημα και αναγκάστηκα από εδώ και πέρα, όπως είμαι μέχρι σήμερα, να είμαι με πατερίτσες. Και εσύ όλο αυτό, τώρα λίγο θα το πάω αλλού. Όπου θες. Πώς το βιώνεις εσύ όλο αυτό στην Ελλάδα που βρίσκεσαι, ρε παιδί μου, αυτό? Και δύσκολα και εύκολα. Έχει να κάνει ανάλογα με τις μέρες. Okay. Είναι καθαρά και το πώς θα ξυπνήσω το πρωί. Παίζει πολύ μεγάλο. Έχει πάρα πολλούς παράγοντες. Ο πιο βασικός παράγοντας είναι ο καιρός. Δηλαδή τώρα στη φάση που είμαι, το σώμα μου είναι αρκετά δυνατό, αλλά επειδή έχω το ισχύο μου που είναι υπεξαρθρωμένο, επηρεάζεται πάρα πολύ από τον καιρό. Γιατί εκεί, δηλαδή όταν έχει πολύ υγρασία, όταν έχει κρύο, εκεί οι μυς μου σφίγγουνε. Είναι από τη σπαστικότητα που λέγαμε που σφίγγουνε. Και εκεί πονάει. Οπότε σμπρώχνει το ισχύο και πονάει. Αυτός ο πόνος με δυσκολεύει στην κίνηση. Γι' αυτό και εκεί πάνω έρχεται η φυσικοθεραπεία. Η φυσικοθεραπεία τι κάνει? Σε διατηρεί, σε χαλαρώνει για να μπορέσει να βγάλεις κίνηση. Όσο περισσότερο φυσικοθεραπεία κάνω, τόσο καλύτερα κινητικά είμαι. Άμα σταματήσω να κάνω φυσικοθεραπεία, θα αρχίσω να γίνομαι δυσκίνητος. Αυτό πόσο συχνά κάνεις φυσικοθεραπείες, κάθε μέρα? Όχι. Καλά θα ήταν κάθε μέρα. Το ιδανικό είναι, ας πούμε, και κάθε μέρα. Εντάξει, το πολύ είναι 3 φορές τη βδομάδα. Άντε, 4. Αλλά μιας και το ανέφερες, θα πάω εγώ την κουβέντα τώρα εκεί και καλά έκανες. Κάνω τώρα 2 φορές τη βδομάδα, που κανονικά θα έπρεπε 3, αλλά δεν φτάνει το οικονομικό. Και το οικονομικό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα.
Γιατί οι παροχές για τις φυσικοθεραπείες που δίνουν, ειδικά για άτομα τα οποία είναι ενήλικα μετά. Όταν έχεις κλείσει τα 18 δηλαδή. Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή, εγώ τώρα είμαι 32. Ναι. Ανήκουμε σε μια άλλη κατηγορία. Αυτό είναι άλλο αυτό. Είναι το παιδιατρικό το κομμάτι, τα παιδιά, και είναι και οι ενήλικες. Ναι. Τώρα στους ενήλικες δεν δίνουν πολλά λεφτά. Ναι. Δηλαδή δίνουν 6 φυσικοθεραπείες, ενώ θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 8. 6 το 6 μήνα. το δηλαδή. μήνα. Okay. Δηλαδή, εγώ αν πρέπει να κάνω 3 φορές τη βδομάδα, Ναι, σου δίνουν ας πούμε, τις μισές και. ούτε καν τις μισές. Αλλά εντάξει. Ναι, ναι. Γιατί όμως αυτό με ότι υπάρχει το ενδεχόμενο να βρεις δουλειά, ας πούμε. Και αυτό το ενδεχόμενο όμως πόσο εύκολο Όχι, ή δύσκολο είναι. δεν ξεκινάει από εκεί. Ξεκινάει από τους γιατρούς. Ξεκινάει από το γεγονός ότι η κατάστασή σου. Δηλαδή, εγώ διαγνώστηκα με εγκεφαλική παράλυση. Ο γιατρός μπορεί να το θεωρήσει ότι είναι μη αναστρέψιμο. Οπότε σου λέει, αν εσύ είσαι μη αναστρέψιμος και δεν έχεις βελτίωση, εγώ γιατί να συνεχίζω να σε πληρώνω. Αφού όσο και φυσικοθεραπεία να κάνεις, είναι άχρηστη, δεν είναι. Ναι, αλλά δεν πάει έτσι. Ναι. Γιατί εγώ, χωρίς φυσικοθεραπεία, τότε είναι που θα γίνω χειρότερα. Όσο κάνω φυσικοθεραπεία, όσο περισσότερο κάνω, είναι όπως πάτε σε γυμναστήριο. Όταν πας γυμναστήριο και κάνεις συνέχεια γυμναστική και εμείς σου μαθαίνουν και ανοίγουν και δεν αισθάνεσαι πιο άνετα, Ενώ όταν πας γυμναστήριο μετά από 2 εβδομάδες, 3, και κάνεις βάρη, και κάνεις διατάσεις, ή κάνεις διάδρομο, και λες, πας σπίτι μετά και λες, πονάει το σώμα. Λογικό δεν είναι. Για σκέψου το ίδιο ακριβώς με μένα, αλλά εγώ αντί να πάω γυμναστήριο, δηλαδή αντί να κάνω τη γυμναστική που κάνετε εσείς με τα βάρη, κάτι το οποίο δεν μπορώ να κάνω γιατί επηρεάζει τη σπαστικότητα με αρνητικό τρόπο, είναι φυσικοθεραπεία. Okay. Οπότε είναι σαν να σου λέει ο γιατρός ότι μπορείς να πηγαίνεις στο γυμναστήριο 2 φορές τη εβδομάδα. Ενώ θα πρέπει να πηγαίνω 3 και 4. Όσες φορές πηγαίνω, τόσο καλύτερο. Οπότε, ναι, αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, ένα μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Οι φυσικοθεραπείες, ότι δεν πληρώνεται και θα έπρεπε να είναι παραπάνω. Κοιτάξτε, όλοι στα οικονομικά τους είναι δύσκολα, αλλά εμείς ένα παραπάνω, δηλαδή αυτό ότι στο εξωτερικό, ας πούμε, είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Και σε εμάς είναι αλήθεια ότι εγώ και να μην πάω γυμναστήριο δεν έγινε κάτι. Εγώ όμως. Εσύ όμως σε πειράζει άμεσα στην καθημερινότητά σου. Και στο πώς θα ζεις, έτσι. Φυσικά, γιατί επηρεάζει απευθείας το κινητικό. Το κινητικό είναι ένα πολύ βασικό. Γιατί δεν περιλαμβάνει μόνο το ότι θα σηκωθώ να πάω κάπου. Ναι. Είναι το οτιδήποτε κάνω. Τα πάντα. Το οτιδήποτε. Που εμείς να το έχουμε και λίγο δεδομένο. Ναι, σε εμάς είναι αυτονόητο. Εσύ πρέπει να σκεφτείς γι' αυτό. Ακριβώς. Μέσα στην εβδομάδα σου πρέπει να το σκεφτείς. Πρέπει να προγραμματίσω γι' αυτό. Πρέπει να δω πώς θα το κάνω, τι θα κάνω. Άμα θα χρειαστεί να πάω κάπου και δεν μπορώ να κάνω κάτι, θα πρέπει να βρω τρόπο να το κάνω. Ή να ζητήσω βοήθεια. Οπότε είναι τελείως διαφορετικό. Αλλά εντάξει. Έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Έχεις βρει τον τρόπο πάντως. Ναι, γιατί έχω μεγαλώσει με αυτό. Τώρα, αν κάποιος ζει φυσιολογικά, χωρίς αναπηρία, και του έρθει ξαφνικά από κάποιο ατύχημα ή οτιδήποτε, εκεί είναι χειρότερα. Γιατί από μια συγκεκριμένη ηλικία και μετά μαθαίνεις να ζεις. Οπότε είναι πιο δύσκολα από ότι αν μεγαλώσεις με αυτό για να μάθεις να βρεις τους τρόπους σου που εσύ και το σώμα σου, έτσι. Γιατί και το σώμα σου αυτοματοποιείται και βγάζει το πώς θα λειτουργήσει και το πώς θα... με λαθασμένο τρόπο, αλλά τι βγάζει την κίνηση. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω και πώς το βιώνεις και κοινωνικά. Δηλαδή με τους φίλους, παρέες, σχέσεις, όποια σχέση είναι αυτή, οικογένεια, τα πάντα. Δύσκολα. Σε δύσκολα μονοπάτια να βάζεις, αλλά εντάξει. Ναι, ό,τι θες λες εννοείται. Και... Θα σου πω, λοιπόν, όταν ήμασταν πιο μικροί, στο σχολείο ας πούμε, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Πολύ δύσκολα. Σιγά σιγά, δηλαδή στις μεγαλύτερες τάξεις, κάπως λίγο κάτι γινόταν, ας πούμε. Για παράδειγμα, τώρα θα αναφερθώ με τον Αλέξη τον Κουστελίδη, τον Ποντέγκα Visual στο γνωστό. Είμαστε από μικροί, από τον υπηαγωγείο μαζί, ναι, συμμαθητές ήμασταν. Στην αρχή, όταν είχαμε ξεκινήσει από τον υπηαγωγείο, δεν έκανε παρέα μαζί μου. Τότε που ήμουν στο καρότσι. Έκανε παρέα με τον αδερφό μου. Μετά, δηλαδή προς το γυμνάσιο, δηλαδή πρώτη γυμνασίου, άλλαξαν τα πράγματα που κι εγώ εκεί βελτιώθηκα κινητικά. Σηκώθηκα, δηλαδή περπατούσα. Είχα περπατούρα, αλλά ήμουν πιο αυτόνομος. Δεν ήμουν όπως ήμουν στην καρέκλα και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα και χρειαζόμουν να συνοδώ στο σχολείο. Οπότε εκεί
άρχισα να αναπτύσσω άλλες σχέσεις. Ήμουν πιο αυτόνομος, μπορούσα να περπατάω, να βγαίνω στα διαλύματα. Που ήταν πολύ βασικό. Ακόμα και για αυτήν τη μικρή κοινωνικοποίηση στο σχολείο, το διάλειμμα ήταν πολύ βασικό. Ναι. Πού θα πάω, με ποιον θα μιλήσω, τι θα κάνω. Σιγά σιγά τα παιδιά, αφού είδαν ότι είμαι πιο άνετος κινητικά, με φώναζαν στα παιχνίδια να μπαίνω μέσα και έτσι γνώρισα τον Αλέξη και κάναμε. Τον ήξερα βέβαια, απλά τότε αρχίζαμε να κάνουμε παρέα. Και μετά, όταν τελειώσαμε το σχολείο, σε ένα πράγμα που τον παραδέχομαι, είναι ότι ήταν από τους λίγους φίλους που ξεκίνησα και είχα, ο οποίος έπαιρνε τηλέφωνο και έλεγε: έλα ρε Θανάση, να έρθω να σε πάρω με τα αμάξι. Να πάμε βόλτα. Άλλοι δεν θα το κάνουν αυτό. Και πηγαίναμε, ας πούμε, παντού. Πηγαίναμε σινεμά, πηγαίναμε για καφέ, πηγαίναμε για ποτό. Και μετά αργότερα ήρθαν και άλλοι φίλοι πάλι από το σχολείο που κάνανε το ίδιο πράγμα. Αλλά όταν ξεκίνησε αυτό, ξεκίνησε από τον Αλέξη, ας πούμε. Αλλά γενικά το κομμάτι φιλίας τώρα, στην περίοδο που είμαστε, στην ηλικία που είμαστε, θεωρώ ότι είναι ντεμί. Δηλαδή έτσι και έτσι. Προσωπικά, εγώ έχω εξελιχθεί πιο πολύ στο να κοινωνικοποιηθώ, δηλαδή να δείξω πιο ανοιχτό χαρακτήρα στο να γνωρίσω κάποιον. Είμαι πολύ ανοιχτός πλέον. Ήσουν πιο κλειστός, δηλαδή. Ήμουν πολύ πιο κλειστός. Όταν ήμουν μικρός παραγωγή δεν ήξερα κι εγώ. Ναι. Μάθαινα μέσα από αυτό. Και ξεκίνησα να κοινωνικούμε από το πανεπιστήμιο και μετά. Στη σχολή δηλαδή, εκεί Στη σχολή, εκεί ήταν άνετα. Εκεί ήταν άπλα. Ήταν πιο ανοιχτό. Το σχολείο ήταν πολύ σφιχτό. Οπότε εκεί ξεκίνησε το μεγάλο νταβαντούρι της κοινωνικοποίησης. Εκεί ξεκίνησαν μετά. Εκεί γνώρισα και τη Σταυρούλα μετά. Και γνώρισα και άλλα άτομα, τους συνεργάτες μου που είναι και τώρα και φίλοι μου. Και έχεις κάνει και πράγματα, και ταινίες. Ναι. Και ξέρεις, στο πανεπιστήμιο το καλό ήταν ότι γνώρισες κόσμο και δεν υπήρχε αυτό το. Ακόμα και κάποιοι που δεν ξέραν πώς να βρεθούν, δεν υπήρχε αυτό το ότι ξέρεις τι, έχει κάποιο είδους αναπηρία. Είναι κάπως έξω από αυτό. Δεν υπήρχε αυτό. Ενώ στο σχολείο υπήρχε. Θυμάμαι, ας πούμε, κάποιοι καθηγητές δεν με θέλαν στο σχολείο. Με θεωρούσαν δύσκολο. Είχαμε προβλήματα στο σχολείο. Το ήξερες εσύ ή το υπέθεσες? Όχι, το ήξερα. Φαινόταν από τη συμπεριφορά, πολλά πράγματα. Ενώ στο πανεπιστήμιο δεν υπήρχε τέτοιο πρόβλημα. Ήταν ανοιχτός κόσμος. Σαν σου λέει, μπες και κάνε ό,τι θες. Χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και να σου πω κάτι, και κάποιος να έχει πρόβλημα μαζί μου, δεν με απασχολεί πλέον. Δεν μου είναι διάφορο. Και πολύ καλά κάνεις. Έτσι πρέπει. Δεν έχω. Να σου πω κάτι, έχω περάσει τόσο πολλά. Δηλαδή, με τα χειρουργεία και όλα αυτά και το πώς μεγάλωσα και προσπαθώ να διατηρηθώ, μου είναι τόσο σήμαντο όλο αυτό που δεν με νοιάζει. Εννοείται, είναι άλλες οι προτεραιότητές σου, αλλού θα δώσεις σημασία. Ναι. Εντάξει, όχι ότι αν νοιαστείς για μένα, δείχνω κατανόηση, έχω συναίσθηση, θα το καταλάβω. Αλλά αν δω ότι ο άλλος τώρα δεν θα κάτσω, δεν θα με νοιάξει κιόλας. Δεν θα με πειράξει, δεν θα στεναχωρηθώ. Απλά θα συνεχίσω. Επειδή πριν το ανέφερες λίγο, να το ρωτήσω τώρα. Ναι. Έχεις διακρίνει, ας πούμε, κάποια λάθη που κάνουν, χωρίς να το θέλουν βέβαια κάποιοι άνθρωποι, ως προς άτομα με αναπηρία και συγκεκριμένα σε σένα τώρα? Π.χ. να θέλουν να βοηθήσουν, ας πούμε. Είτε να βοηθήσουν, είτε να έχουν κάνει κάτι που δεν είναι σωστό, ας πούμε. Κοιτάξτε, στο θέμα της βοήθειας είναι λίγο, θα σου πω τώρα τι γίνεται. Προσωπικά, εγώ είμαι λίγο πιο αυτόνομος. Οπότε, αν μου ζητήσει κάποιος βοήθεια σε κάτι που μπορώ να κάνω, πάρε το και ίσως λίγο εγωιστικά από μεριά μου, αλλά όχι με τον κακό τον εγωισμό, με τον καλό τον εγωισμό. Ότι θα πω, όχι, είμαι καλά, μπορώ να το κάνω. Θα πω, ναι, θέλω βοήθεια, αν είμαι πάρα πολύ κουρασμένος σωματικά. Αλλά συνήθως, αν είναι κάτι που μπορώ να κάνω, θα πω, όχι, ευχαριστώ, θα αρνηθώ. Όταν θα αρνηθώ, όχι μόνο σε μένα, σε οποιοδήποτε, κάποιος τυφλός να είναι, και πει, όχι, μπορώ, είμαι κομπλέ, ο άλλος μπορεί να το παρεξηγήσει. Μου έχει τύχει. Να πει, αυτός γιατί μου είπε όχι. Μπορεί να του φανεί αγένεια. Όχι, δεν είναι αγένεια. Το άλλο το κλασικό το κομμάτι που συναντάω πάρα πολύ συχνά είναι το ότι να θέλω να γνωρίσω κάποιον. Ας το ξεκινήσουμε το κομμάτι της φιλίας. Και ο άλλος να μην ξέρει πώς να φερθεί. Και ακόμα το πώς να μιλήσει. Δηλαδή να μην είναι ελεύθερος όπως είμαστε τώρα εμείς και μιλάμε. Να μην μπορεί να μιλήσει, να φοβάται να μιλήσει μήπως πει κάτι που με πειράξει. Το οποίο αυτό εγώ το θεωρώ too much. Δηλαδή, εντάξει, και καμιά φορά εγώ δεν έχω πρόβλημα γενικά.
Αλλά αν, ας πούμε, θέλω να κάνω κάποιες φιλίες με αυτό το άτομο και μου βγάζει αυτό το χαρακτήρα, αυτό το κόμπλεξ, με φέρνει και εμένα σε δύσκολη θέση. Μπορεί ασυνείδητα, κάποιες φορές ασυνείδητα. Και δεν ξέρω κι εγώ πώς να βρεθώ. Δηλαδή, ακόμα και να θέλω, κάπως με μπλοκάρει. Λογικό είναι. Και στην αρχή με τσάτιζε πάρα πολύ. Πολύ νεύρα. Πολλά νεύρα. Μεγαλώνοντας, επειδή είχα ορίμασα περισσότερο, άρχιζε να μην με νευρεί. Τώρα δεν με νευριάζει. Τώρα δεν με νοιάζει. Θεωρείς ότι είναι καλύτερο γενικά να προσφέρει ο άλλος κατευθείαν τη βοήθειά του ή αυτό, ας πούμε, είναι too much? Θα μπορούσε να ρωτήσει. Να ρωτήσει, αυτό εννοώ, όχι να πάει να κάνει κάτι. Ναι, καλό θα ήταν, σε μένα προσωπικά θα μπορούσε να ρωτήσει. Χρειάζεσαι βοήθεια εδώ, χρειάζεσαι βοήθεια κάπου, και εγώ να του πω, ξέρεις, ναι, όχι. Γιατί κακά τα ψέματα, χρειάζομαι βοήθεια. Το παραδέχομαι. Δεν είναι ότι δεν χρειάζομαι. Απλά υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία στην αρχή, όταν γνωρίζω κάποιον, γι' αυτό το είπα λίγο εγωιστικά πριν, δεν θέλω να του πω δώσε μου βοήθεια κατευθείαν. Νιώθω κι εγώ ίσως λίγο άβολα. Μετά, όταν το γνωρίσω και δω κάπου που χρειάζομαι βοήθεια, τότε ναι. Δηλαδή, να τον γνωρίσω πρώτα και μετά. Να υπάρχει και μια άνεση. Μπράβο, ναι. Και εμπιστοσύνη ίσως. Εξαρτάται. Εξαρτάται σε αυτό που θα με βοηθήσει. Αν είναι κάτι απλό, ας πούμε, σε εξωτερικό χώρο. Σε έξω να ανέβω ένα ψηλό σκαλί, ας πούμε, και δεν φτάνω. Ή γλιστράνε πατερίτσες έξω. Εκεί δεν χρειάζεται να τον εμπιστευτώ τον άλλο για να τον πω, να τον πω, εγώ βοήθα με λίγο εδώ πέρα ή κράτα με λίγο εδώ πέρα για να ανέβω. Αλλά σε άλλα θέματα, δεν ξέρω, σε θέματα πιο προσωπικά. Ναι. Ναι, εκεί θέλει. Η αλήθεια είναι ότι κι εγώ το πιο κοντινό άτομο που ξέρω είσαι εσύ, που να έχει κάποια κινητική αναπηρία εννοώ, και δεν μου έχει τύχει, ας πούμε, να ξανασυναναστραφώ και να ξέρω ότι μπορεί να χρειαστεί να προσφέρω βοήθεια. Οπότε σε μένα το μυαλό μου πάει ότι θα μου ζητήσει κι ο άλλος άμα θέλει, θα προσφέρω με βοήθεια ευγενικά, χωρίς να νιώσω κι εγώ ότι μην είσαι επεμβετική, μην κάνεις τώρα παρεμβατική, μάλλον μην κάνεις τον άλλο να νιώσει, δεν ξέρω κι εγώ, περίεργα. Οπότε, δηλαδή, νομίζω ότι ο κάθε ένας έχει δικά του πράγματα που σκέφτεται. Δηλαδή, αν σου πω όχι σε κάτι, δεν θα παρεξηγηθείς. Όχι, δεν θα παρεξηγηθώ. Απλά θέλω κι εγώ να το πω με τρόπο που. Αυτό. Κατάλαβες. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά μεταξύ μας. Επειδή γνωριζόμαστε, ξέρεις ότι αν θα σου πω κάπου όχι, ξεκάθαρα όχι, δεν θα πεις οκ. Εντάξει, δεν θα πεις τώρα γιατί μου είπε όχι. Γιατί φέρθηκε έτσι. Καταλαβες. Αυτό έξω, στο συμπεριφερικό κομμάτι, είναι μεγάλη διαφορά. Ή να στο πάρω πιο απλά. Το να μιλήσεις με κάποιον. Πες ότι εγώ σε γνωρίζω πρώτη φορά έξω. Δεν είμαστε φίλοι. Εγώ θα σε πλησιάσω, θα σου ρωτάω πράγματα. Θα σε ρωτάω, θα προσπαθήσω να ξεκινήσω κουβέντα. Εσύ μπορεί να πεις τώρα αυτός, τι να το ρωτήσω εγώ για αυτόν. Δηλαδή, τι να το ρωτήσω για το κομμάτι. Τώρα δεν ξέρω τι να πω, τι να ρωτήσω. Μπορεί να πω κάποια βλακεία που να το παρεξηγήσει. Το πιο κλασικό είναι αυτό που το συναντάω συνέχεια. Είναι και λίγο ταμπού, νομίζω, γενικά, τουλάχιστον στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, σε σχέση με το εξωτερικό, γιατί εγώ μεγάλωσα στο εξωτερικό, Αμερική, Γερμανία, είναι πάρα πολύ. Το κοινωνικό κομμάτι ξεκινάει λίγο και όχι μόνο από εμάς, ξεκινάει λίγο και από τους γονείς. Γιατί οι γονείς, ας πούμε, είναι αυτοί που όταν έχουν κάποιο παιδί με αναπηρία, οι ίδιοι μπορεί να μην ξέρουν πώς να βρεθούν στην αρχή. Γιατί δεν έχουν μάθει το παιδί τους τι χρειάζεται. Ή πώς αντιδράει σε διάφορες καταστάσεις. Και μπορεί και σε πολύ βαριές αναπηρίες ακόμα περισσότερο. Οπότε τι κάνουνε, τα κρατάνε μέσα στο σπίτι. Αν τα κρατάς μέσα στο σπίτι, ο άλλος πώς θα κοινωνικό παιδί, πώς θα μάθει να μιλάει, πώς θα μάθει, άμα δεν βγει έξω να ζήσει. Εμπειρίες χρειάζεσαι για να αναπτύξεις ωριμότητα. Έτσι δεν είναι? Η ζωή τι είναι? Εμπειρία είναι. Μια εμπειρία είναι. Όσο πιο πολλές εμπειρίες έχεις, τόσο καλύτερο ωριμάζεις και μπορείς να χτίσεις καλύτερο χαρακτήρα. Εμένα αυτή είναι η άποψή μου.
Συμφωνούμε. Ναι, δεν είναι. Οπότε αν δεν βγαίνει ο άλλος έξω, δεν έχει παρέες. Ναι. Πώς θα, αν δεν μιλάει και είναι μέσα στους 4 στίχους, να σας πω ένα απλό παράδειγμα που μου έχει τύχει. Έχω γνωρίσει ένα παιδί το οποίο ήταν στο πανεπιστήμιο σε άλλη σχολή. Δεν θα πω ούτε όνομα ούτε πού. Το οποίο ήταν πανέξυπνο, ήταν σε μια πάρα πολύ καλή σχολή, πολύ δύσκολη σχολή. Το μυαλό του ήταν ξηράφι, ήταν κινητικά πολύ χειρότερα από μένα, αλλά ήταν στην επαρχία. Και δεν έβγαινε. Επαρχία μακριά, τώρα μιλάμε. Δεν κοινωνικοποιεί ήταν. Ήταν στο αντικείμενο του εκεί, focus. Αλλά καταλάβαινες ότι αυτό το άτομο αργά ή γρήγορα θα αναπτύξει κατάθλιψη. Άμα δεν έχει παρέες, άμα δεν έχει τίποτα, τι θα κάνει. Οπότε, εγώ πιστεύω παίρνουν ένα κομμάτι ευθύνης και γονείς. Το να μην είναι προστατευτική, ας πούμε. Και προστατευτική και να αφήσουν το πιο βασικό είναι να πούνε στο παιδί τους ότι ξέρεις τι, έχεις αυτή την αναπηρία που έχεις. Εντάξει, τώρα εξαρτάται και τι αναπηρία έχεις. Τώρα αν μιλάμε για κινητικό και πόσο κινητικό, γιατί έχει πολλά φάσματα. Να πούνε ότι ναι, το αποδέχομαι αυτό ως γονιός, δεν μπορεί να αλλάξει. Και θα μάθω να χτίζω πάνω σε αυτό ή θα σε βοηθήσω να χτίσεις πάνω σε αυτό για να γίνεις ανεξάρτητος. Η δικιά μου μητέρα αυτό είπε. Το αποδέχτηκε. Και όχι μόνο το αποδέχτηκε πριν από μένα. Και είπε, όχι, δεν το βάλε κάτω. Είπε, θα τον μάθω, θα κάνει κάποια πράγματα, θα κάνουμε κάποια πράγματα και θα τον μάθω να είναι ανεξάρτητος όσο περισσότερο γίνεται. Και αυτό αργότερα αποφάσισε να βγούμε στο εξωτερικό, να πάμε Αμερική, να κάνουμε όλα αυτά που είπα πριν, χειρουργία, φυσικοθεραπεία κτλ. Για να έρθω σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Ναι. Να είμαι όσο πιο πολύ ανεξάρτητος γίνεται. Και όσο προχωράει και περνάνε τα χρόνια, να γίνουμε όλο και πιο ανεξάρτητος, όλο και περισσότερο. Γιατί τυχερός είμαι επειδή έχω μία αναπηρία η οποία δεν με περιορίζει τόσο πολύ. Με τη φυσικοθεραπεία εξελίσσεται. Όσο εξελίσσεται, μπορώ να κάνω όλο και παραπάνω πράγματα. Οπότε ανεξαρτητούμε πιο πολύ και σε καινούργια πράγματα. Αυτό φτάνει και σε σημείο που θέσαι τελείως ανεξάρτητος ή πάντα θα χρειάζεσαι ένα συνοδό, μια βοήθεια, ξέρεις? Λοιπόν, πολύ ωραίο αυτό που ρωτάς. Ναι, η συνοδός χρειάζεται σε οποιονδήποτε. Και εγώ και οποιοσδήποτε. Αυτό είναι αυτονόητο. Okay. Γιατί κάποια στιγμή μπορεί να είμαι κάπου έξω μόνος μου. Θα σου πω το πιο απλό παράδειγμα που μου έχει τύχει. Ναι. Να βρέχει, να γλιστράει, να έχω τις πατερίτσες και να έχω πέσει. Λίγο ή πολύ συνήθως είναι άνθρωποι γύρω μου και με βοηθάνε, σηκώνομαι. Ναι. Αν όμως δεν είναι, ή αν χρειαστεί να πάω κάπου που έχει πάρα πολλές σκάλες και δεν έχει ασανσέρ, που δεν είναι προσβάσιμο καθόλου, εκεί τι γίνεται? Εκεί χρειάζεται συνοδό. Άρα πιστεύω ότι ο συνοδός είναι ένα πάρα πολύ βασικό θέμα και πρέπει όλοι να τον έχουν. Εγώ, ας πούμε, θα μπορούσα να τον πάρω σε σημείο που δεν μπορώ να πάω. Κάποιος που είναι σε καρότσι και είναι χειρότερα θα μπορούσε να το χρειάζεται στη συνέχεια. Γιατί ο συνοδός δεν είναι μόνο για το κινητικό κομμάτι, είναι και για άλλα πράγματα. Για πράγματα που κάποιος που είναι σε καρότσι δεν μπορεί να κάνει. Δεν μπορεί να φάει ή δεν μπορεί να μετακινηθεί, να μπει σε αυτοκίνητο, οτιδήποτε. Το κομμάτι του συνοδού στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια άρχισε να εξελίσσεται. Ενώ θα έπρεπε να είναι τουλάχιστον μία δεκαετία πριν. Ναι. Δηλαδή στη Γερμανία το έχουν εδώ και 15 χρόνια. Το κράτος, μην πω καλύτερα στη Σουηδία, το κράτος σου δίνει συνοδό. Στο εξασφαλίζει το κράτος και τα έξοδα και όλα με αυτή την έννοια? Ναι. Δηλαδή το συνοδό τον πληρώνει το κράτος. Σαν κανονική δουλειά. Στην Ελλάδα αυτό δεν ισχύει, έτσι? Ισχύει. Τώρα άρχισε τα τελευταία 2 χρόνια. 3 νομίζω. Εμείς έχουμε και εδώ μαζί τη συνοδό σου. Οπότε είναι μαζί μας και η συνοδός του Θανάση, η κυρία Βίκη. Γεια σας, ευχαριστούμε που ήρθατε και εσείς. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Και εμείς. Να πούμε ότι είστε και η μητέρα του Θανάση. Ναι. Έχετε αναλάβει και το ρόλο του συνοδού. Τώρα δεν θα έπρεπε βέβαια από εδώ και πέρα, γιατί ο Θανάσης αν είναι ενήλικας πλέον πρέπει να φύγει από τη μαμά. Πρέπει να φύγει από το σπίτι, να ζήσει μόνο του, με το δικό του συνοδό, στο δικό του χώρο και να χτίσει τη ζωή του. Αυτονομία λέγεται. Ο Θανάσης δεν μπορεί να μείνει μόνος. Χρειάζεται υποστήριξη, άρα υποστηριζόμενη διαβίωση λέγεται αυτό.
χρειάζεται κάποιον ο οποίος θα τον υποστηρίζει για να μείνει μόνος. Ο προσωπικός βοηθός στην Ελλάδα είναι ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε πριν 2 χρόνια, αλλά δεν ξεκίνησε για όλη την Ελλάδα, ξεκίνησε μόνο για την Αθήνα, γίνανε αιτήσεις, έκλεισε η πλατφόρμα και τώρα περιμένουμε να ξανανοίξει η πλατφόρμα και να μπουν όλα τα ΑΜΕΑ τα οποία δεν είχαν κάνει αίτηση. Θα δούμε. Ο βοηθός γίνεται οποιοσδήποτε μπορεί να γίνει, να είναι βοηθός. Νομίζω ότι ναι, κάνουν κάποια σεμινάρια και μπαίνουν στην πλατφόρμα οι διαθέσιμοι. Βέβαια είναι δύσκολο. Δίνουν και κάποιες εξετάσεις. Υπάρχει ένα πρόγραμμα. Όχι ακριβώς εξετάσεις, είναι αξιολόγηση. Είναι αξιολόγηση, παύλα εξετάσεις. Δίνουν εξετάσεις, πρέπει να πιάσουν το 60%. Ναι. Για να μπορέσουν να μπουν μέσα στο πρόγραμμα και έχουν τη δυνατότητα να είναι ανοιχτοί, δηλαδή να τους επιλέξει οποιοσδήποτε, ή αν είμαι εγώ μες στην πλατφόρμα και ζητάω προσωπικό βοηθό και είναι το όνομά μου μέσα στη λίστα, μπορεί να πει ότι εγώ θέλω να πάω με το Θανάση. Αλλά αυτό που δεν μπορεί να γίνει, δεν μπορεί να πάει προσωπικός βοηθός πρόσωπο πρώτου βαθμού συγγενής. Απαγορεύεται. Ναι, είναι σωτήριο αυτό. Αν συνεχιστεί. Και μετά είναι το οικονομικό, παιδιά, το οποίο είναι το κόστος ζωής ενός ατόμου με αναπηρία είναι διπλάσιο, τριπλάσιο από ότι ενός κανονικού ανθρώπου χωρίς αναπηρία. Εντάξει, τα παλεύουμε. Εμείς τουλάχιστον, υπάρχουν 2 τρόποι εγώ σαν συνοδός και μαμά του Θανάση που αντιμετώπισα για να αντιμετωπίσει το θέμα του Θανάση. Είναι 2 σκέψεις. Ή το αφήνεις ή το παλεύεις. Έτσι, εγώ είχα και την πολυτέλεια να το παλέψω, γιατί έπρεπε να αφιερωθώ στο Θανάση, να έχω μια δουλειά η οποία μου δίνει τον ελεύθερο χρόνο να ασχοληθώ, να φύγω στο εξωτερικό, είναι και το οικονομικό, είναι πολλά. Τα καταφέραμε. Συνόδευσα το Θανάση στο δημοτικό, στο πανεπιστήμιο, μέχρι τώρα και πιστεύω, ευελπιστώ, είμαι αισιόδοξη ότι θα τα καταφέρουμε. Στο πανεπιστήμιο όχι. Στο πανεπιστήμιο είχαμε. Στο πανεπιστήμιο ήμασταν στο Απιθύτα και ο λόγος που πήγαμε στο Απιθύτα είναι επειδή είχε λεωφορείο για να μεταφέρει τα ΑΜΕΑ, το οποίο είχε γίνει δωρεά στο Απιθύτα, αλλά κάποιες φορές δεν είχε βενζίνη το λεωφορείο, οπότε δεν λειτουργούσε και έπρεπε να πάει η μαμά του Θανάση στη σχολή, οπότε κάναμε μαθήματα εκεί. Ή να πάει να τον πάρει επειδή τελειώναμε το μοντάζ 9 η ώρα, αν θυμάσαι. Και δεν είχε λεωφορείο. Και δεν είχε λεωφορείο μέχρι τις 9, γιατί δεν πλήρωναν τους οδηγούς σαν υπερορία να καθίσουν να εξυπηρετήσουν τα παιδιά που είχαν μέχρι τις 9 μάθημα. Οπότε δεν υπήρχε μέσο επιστροφής, οπότε έπρεπε η μαμά να έρθει να πάρει το Θανάση στη σχολή. Και η μαμά να μην δουλεύει. Γιατί άμα δούλευε. Γιατί αν είχα μια εργασία δεν θα μπορούσα να ασχοληθώ. Τα καταφέραμε, τελειώσαμε και τώρα είμαστε στο κομμάτι το εργασιακό. Ο Θανάσης ψάχνει εργασία. Είναι πολλά. Είναι ένας φυσιολογικός άνθρωπος ο οποίος με την αναπηρία του προσπαθεί να ζήσει normal. Έτσι. Πώς θα μπει, να έχει προϋπηρεσία, να είναι προσβάσιμος ο χώρος. Είναι πολλά. Εσύ τώρα δηλαδή ψάχνεις ενεργά για δουλειά. Ναι. Καλό θα ήταν να μπορούσα να ασχοληθώ με το κομμάτι που τελείωσα, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα δεν γίνεται. Ναι, κινηματογράφο. Είναι δύσκολο και είναι ότι είναι και στην Αθήνα τα πιο πολλά. Και λόγω προσβασιμότητας δεν μπορώ να πάω εκεί, οπότε η μόνη μου λύση είναι να κρατήσω το σινεμά ως χόμπι, να βρω μια δουλειά κάπου, κάποια δημόσια δουλειά. Ακόμα και στην τηλεόραση δεν είναι κακό, γιατί έκανα πριν 2 χρόνια πρακτική στην Ερυθρέα και ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Αυτό είναι σχετικό κιόλας, εντάξει, δεν είναι... Και είναι και σχετικό με τη δουλειά, οπότε απλά, όπως ξέρεις και εσύ, εδώ δεν έχει πολλή τηλεόραση, πολλά κανάλια. Αλλά και το άλλο, να δουλέψεις σε μια δημόσια υπηρεσία, να έχεις ένα βασικό μισθό, για να μπορείς λίγο να καλύπτεις κάποιες ανάγκες έξτρα παραπάνω, σαν αυτές που ανέφερε η Βίκη, που χρειάζεται τα διπλάσια λεφτά, και μετά το σινεμά τον κάνεις ως χόμπι. Ναι. Δεν θα σταματήσει ποτέ αυτό. Μακάρι να μπορούσα να το κάνω δουλειά, έτσι, να βγάζω και χρήματα. Ναι. Αλλά δυστυχώς. Αλλά αυτό ισχύει και όχι για τους περισσότερους στη σχολή, έτσι. Βέβαια, εννοείται. Οι περισσότεροι δεν το ακολουθάμε. Να σου πω κάτι, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι, για παράδειγμα, εσύ θα μπορούσες να πας να δουλέψεις σε μια ταινία. Ναι. Ωραία. Εγώ κινητικά δεν μπορώ. Προσβασιμότητα. Ναι.
Γενικά. Δηλαδή, αν πούμε ότι το γύρισμα είναι σε κάποιο εξωτερικό χώρο πολύ δύσκολο, σε ένα βουνό, δεν μπορώ να πάω. Ναι. Εντάξει, μπορώ να κάνω παραγωγή, μπορώ να κάνω σενάρια, μπορώ να κάνω δουλειές οι οποίες δεν απαιτούν ενεργητικότητα στην ταινία. Είναι πιο πολύ παθητικά. Οκ, ναι. Ωραία, άρα και πώς το βλέπεις αυτό το κομμάτι όμως που ψάχνεις δουλειά? Είναι εύκολο, εντάξει, δεν είναι σε κανένα νομίζω, αλλά είναι δεκτική, ας πούμε, στο να πάρουν ένα άτομο που έχει μια κινητική αναπηρία? Είναι και για Υπάρχει αυτούς, ρατσισμός. υπάρχει ρατσισμός σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε. Πολύ Πώς το σωστή, έχεις ζήσει εσύ, έτσι? πολύ σωστή ερώτηση. Πολύ καλή ερώτηση. Στον ιδιωτικό τομέα, ίσως να υπάρχει και ρατσισμός. Μια διάκριση, ας πούμε. Ναι. Γιατί σου λέει τι δουλειά μπορείς να βγάλεις εσύ, πόσο δουλειά μπορείς να βγάλεις. Που αυτό δεν ισχύει. Γιατί εγώ μπορεί αύριο μεθαύριο στο δημόσιο τομέα να βγάζω τη δουλειά 3 ατόμων οι οποίοι δεν έχουν τίποτα. Έτσι, εκεί έχουμε καταλήξει. Τώρα, έτσι πιστεύω εγώ. Ναι. Ενώ στον ιδιωτικό τομέα δεν το βλέπουν έτσι. Οι περισσότεροι δεν ξέρουν αυτό που λέγαμε πριν. Δεν ξέρουν τι σημαίνει ο άλλος να έχει αναπηρία, αν δεν μπουν στη θέση σου. Δηλαδή, αν κάποιος δεν έχει βιώσει κάτι παρόμοιο με εσένα, ή αν δεν έχει κάποιον συγγενή που να έχει κάτι παρόμοιο, να ξέρει πώς είναι, δεν ξέρει πώς είναι. Ακόμα και στον δημόσιο τομέα που βάζουν κάποιες θέσεις για εμάς, δηλαδή υπάρχουν κάποιες θέσεις στο δημόσιο που απαιτούν χαρτί με ποσοστό αναπηρίας για να μπεις. Εκεί δεν ξέρουν τι θα πει να έχεις κάποιο ποσοστό αναπηρίας. Και δεν τα βάζουν, γνώμη μου, γιατί είχα και πρόσφατη εμπειρία, δεν το έχουν υλοποιήσει σωστά. Δηλαδή ζητάνε ένσημα. Όχι ένσημα, ζητάνε, εμπειρία. Προϋπηρεσία, ναι. Εγώ πώς θα δουλέψω. Πώς θα αποκτήσει προϋπηρεσία αν δεν σε πάρει κάποιος σε εργασία. Ακριβώς, ναι. Και ζητάει προϋπηρεσία για να πας. Τώρα, έχουν και θέσεις που δεν ζητάνε προϋπηρεσία. Αλλά εκεί ο άλλος πάει και σου λέει έχω και εκείνο, έχω και τ' άλλο, οπότε εσένα σε κατεβάζει κάτω. Δεν είναι σωστά το σύστημα. Δεν είναι. Ναι, χρειάζονται προϋποθέσεις. Χρειάζονται πιο βασικές προϋποθέσεις, συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το πώς θα πάει ο Θανάσης στη δουλειά του, άρα χρειάζεται ο συνοδός, στο αν θα είναι προσβάσιμος ο χώρος στον οποίο θα εργαστεί. Είναι ένα πακετάκι. Πρέπει να είναι προσβάσιμος, έτσι. Κάνουμε βήματα. Εγώ βλέπω ότι ενδιαφέρονται πολύ να μάθουν, να δώσουν. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι αυτός που το προσπαθεί το καταφέρνει. Δηλαδή βρίσκει τρόπους. Εμείς είμαστε σε αυτό το κομμάτι τώρα, στο να βρει ο Θανάσης με εργασία και να μείνει μόνος. Γιατί η αυτονομία είναι πολύ μεγάλο ζήτημα, παιδιά. Κατά τα άλλα, αντιμετωπίζει τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίζετε κι εσείς. Και στη δουλειά και στις σχέσεις, γιατί και οι σχέσεις είναι μεγάλο θέμα, έτσι. Τώρα, η εικόνα, χαλάμε την εικόνα. Τι να κάνουμε. Εντάξει, δεν μας στέλνουν γιατί τους χαλάμε την εικόνα. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Αυτό ο Θανάσης δεν τον ενοχλεί αυτή τη στιγμή. Τον ενοχλούσε, αλλά τώρα το έχει πάρει είδηση. Είναι αυτό που είπες και πριν, ότι πλέον δεν σε νοιάζει, γιατί αν έχεις έναν άνθρωπο απέναντί σου που κοιτάει αυτό το πράγμα, αν του χαλάς την εικόνα. Που οι περισσότεροι το κοιτάνε, έτσι. Και δεν είναι ηλικιακό, είναι από τις μικρές μέχρι τις μεγάλες ηλικίες. Είναι θέμα παιδείας αυτό. Δεν έχουμε μάθει πώς να κοιτάμε τον άλλον. Έτσι. Τι να κοιτάμε στον άλλον. Να κοιτάμε το αν φοράει το ακριβό πουκάμισο ή να κοιτάμε το πώς μιλάει. Να κοιτάμε το βλέμμα του ή να κοιτάμε το αν κουτσένει. Ή το πώς συμπεριφέρεται. Είναι θέμα το πώς θα σου μάθουν να βλέπεις αυτή τη διαφορετικότητα που λέγεται αναπηρία. Εντάξει, είναι τιμή σου που αυτά τα άτομα είναι εκτός της ζωής σου. Να ξέρεις. Οι περισσότεροι είναι εκτός. Ναι. Μιλάμε για τους λίγους τώρα. Και ναι και όχι. Τώρα που είμαι μόνος, γενικά προτιμώ τη μοναχικότητα από το να έχω ένα άτομο το οποίο θα μου διαλύσει την ψυχική υγεία προκειμένου να είναι μαζί, να έχω κάποιον δίπλα μου. Γιατί το βλέπω και στους φίλους μου. Δηλαδή βλέπω στους φίλους μου, τους κοντινούς, που έχουν σχέση και δεν περνάνε καλά. Και δεν φεύγουν από αυτήν, δεν θέλουν να φύγουν από αυτή. Γιατί σου λέει δεν θέλω να μείνω μόνος ή ξέρεις τι, δεν απλά για να τον έχω τον άλλον.
Αυτό. Είναι η Πολύ συνήθεια συχνό. και ο φόβος της μοναξιάς. Μπράβο, το οποίο είναι πολύ άσχημα, παιδιά. Εγώ προσωπικά προτιμώ να είμαι μόνος. Ναι, Χίλιες Το έχω, φορές. το έχω αποδεχτεί προκειμένου, γιατί το έχω ζήσει, το έχω προσπαθήσει. Έχω προσπαθήσει να είμαι με άτομο δίπλα. Το οποίο δεν Δεν σου κάνει καλό. δεν σου κάνει καλό. Δεν μου κάνει καλό. Παιδιά, τα ΑΜΕΑ είναι μόνα σε όλο τον κόσμο, έτσι. Ναι. Δεν είναι στην Ελλάδα που τα αντιμετωπίζουμε έτσι. Και στο εξωτερικό και στην Αμερική που είμαστε, είναι σε ιδρύματα τα ΑΜΕΑ. Είναι σε χώρους περιορισμένους. Δεν είναι έξω διάσπαρτα ανάμεσα σε κόσμο. Και εκεί δεν τα θέλουν. Δεν είναι ελληνικό το φαινόμενο αυτό. Δεν μας θέλουν. Εντάξει, το θέμα είναι ότι θα υποχρεωθούν να μας αποδεχτούν. Έτσι, αποδέχομαι σημαίνει αποδέχομαι και κάτι που δεν θέλω. Αλλά είναι αποδοχή, αναγκαστική αποδοχή. Εντάξει, πιο πολύ νομίζω είναι η διαφορετικότητα. Γιατί δεν έχεις λόγο να. Γιατί να μην τον αποδέχεσαι τον άλλον. Απλά δεν. Επειδή σου Γιατί φαίνεται σου χαλάει την ξένο. εικόνα. Γιατί πρώτον, γιατί δεν βλέπω συχνά άτομα σαν. Και ο Θανάσης έχει μια αναπηρία η οποία την αποδέχεσαι εύκολα. Μιλάμε και για καταστάσεις οι οποίες είναι πολύ διαφορετικές. Δεν τις βλέπουμε καταρχήν. Είναι αυτό που είπε ο Θανάσης, ότι δεν κυκλοφορούν και ΑΜΕΑ έξω. Γιατί δεν μπορούν ή γιατί δεν θέλουν. Και τα δύο είναι. Είναι και οικογένειες που δεν τα εκθέτουν έξω, είναι και ότι δεν μπορούν να βγουν έξω. Οπότε δεν βλέπω εγώ συχνά ένα Θανάση με πατερίτσες να πέφτει, να κουτσένει, να μην μπορεί να περπατήσει, ένα άλλο παιδάκι να κοιτάει αλλιώς, να κοιτάει στραβά, να τρέχουν τα σάλια, γιατί υπάρχουν και βαριές περιπτώσεις, έτσι. Γι' αυτό μιλάμε για ποσοστό κοινωνικοποίησης. Πόσο μπορεί να κοινωνικοποιηθεί ένα ΑΜΕΑ. Έτσι είναι άλλα που μπορούν, σαν το Θανάση, να πάει στο πανεπιστήμιο γιατί δεν έχει κάποιο νόησης θέμα, νοητικό, δεν υστερεί σε κάτι εκτός από την κίνηση, οπότε μπορεί να μπει στο πανεπιστήμιο να σπουδάσει. Είναι άλλος ΑΜΕΑ που δεν μπορεί, έτσι. Ή μπορεί να έχει το νοητικό Είναι τεράστιο το θέμα. και να μην μπορεί να κινηθεί καθόλου. Αυτό που λέγαμε πριν. Ας πούμε. Ναι. Να είναι φωστήρας. Το θέμα είναι στο βαθμό που μπορείς να βγεις έξω και να συναναστραφείς με κάποιον άλλον, να μάθει ο άλλος, να ξέρει ο άλλος πώς θα σου συμπεριφερθεί, πώς θα μιλήσει, να μην είσαι ένα ζόμπι ή κάποιος που δεν έχει ξαναδεί στη ζωή του ή που δεν τολμώ να σου μιλήσω γιατί δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να είναι φίλος σου, σύντροφός σου, οτιδήποτε, θέλει να είναι στη ζωή σου. Είναι προτιμότερο, ας πούμε, να σου ρωτήσεις τα ίσα. Ξέρεις τι, θέλω να μου πεις πώς θες να. Είτε συμπεριφέρομαι, είτε να βοηθάω, έτσι ώστε να είναι μια καθημερινότητα να είναι. Θα ήθελα να μπορεί να επικοινωνεί μαζί μου. Ναι. Να τα συζητήσουμε όλα αυτά. Σαν να μην συμβαίνει τίποτε. Να μην συμβαίνει τίποτα. Ναι. Το ίδιο πράγμα που ζητάτε κι εσείς οι απλοί άνθρωποι που το χάνετε στην επικοινωνία. Αυτό. Είναι το ίδιο Τα πάντα πράγμα. επικοινωνία. Γιατί η επικοινωνία είναι το παν σε μια σχέση. Αν όχι το παν, ένα από τα πιο βασικά. Σαν οικογένεια, όσο ξέρω, είστε δεμένοι, σωστά, και με τα αδέρφια σας. Ναι. Δίδυμος ο Θανάσης. Ναι, δίδυμος, ναι. Δίδυμος και μια αδερφή μεγαλύτερη, 4 χρόνια. Ναι. Οπότε μεγάλωσες σε ένα περιβάλλον που ένιωθες included. Ναι, ήταν τυχερός αυτός. Και κάποιες φορές με σου που ήμουν και λίγο πιο πάνω. Γιατί χάρη σε μένα γινόντουσαν και άλλα πράγματα στην οικογένεια, οπότε πέρανε και οι άλλοι γύρω από μένα, οπότε ήταν κάποιες φορές λίγο έτσι. Είναι μεγάλο σχολείο, ξέρεις, να έχεις μια περίπτωση αναπηρίας στο σπίτι. Σου μαθαίνει πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Σε πάει σε κόσμους πολύ διαφορετικούς, ανοίγει το μυαλό σου, αλλάζει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Εσύ σαν μητέρα επίσης είναι πολύ σεβαστό αυτό που κάνατε. Δηλαδή, που καταφέρατε και μεγαλώσετε. Εμένα άλλαξε η ζωή μου με το Θανάση. Ναι. Ήμουνα πολύ αλλού από τις άλλες μαμάδες. Ναι. Δεν το έβαλα κάτω και εντάξει, τα καταφέραμε. Αυτό κάνει τη διαφορά. Δηλαδή, δεν ξέρω, οι περισσότεροι γονείς αν θα την δρούσαν έτσι, ας πούμε. Ναι, είναι πολύ Δεν γονείς είναι που νομίζω δεδομένο ούτε αυτό. Όχι. Όχι καθόλου. Όχι. Γιατί και η μητέρα μου πήρε από Ήμουνα μένα. και μικρή εγώ τότε. Και εγώ πήρα από τη μητέρα μου. Δηλαδή, αν δεν ήμουν εγώ στην οικογένεια, αν δεν υπήρχε άτομο με αναπηρία, Ναι. η μητέρα μου μπορεί να μην ήταν έτσι. Ναι. Δεν θα ήμουν Ναι. Θανάση. Ούτε εγώ, ούτε οι υπόλοιποι. Δεν θα ήμουν. Αυτό σου λέω. Ότι Δηλαδή, αν δεν υπήρχε η μητέρα μου να μου πει, ξέρω εγώ, θα κάνουμε αυτά, να μάθεις αυτά και από εκεί και πέρα
να είσαι μόνος σου, να προσπαθήσεις να ανεξαρτοποιηθείς, δεν είναι... Να σου πω, Θανάση, καταρχήν μας άλλαξε και το ότι πήγαμε σε περιβάλλον εκτός Ελλάδος, έτσι. Σίγουρα. Και είχαμε να συγκρίνουμε και εκεί είναι διαφορετικά τα πράγματα. Έπρεπε να ξεχωρίσουμε εμείς, εγώ δηλαδή, μεταξύ μας, να πάρουμε διαζύγιο. Γιατί οι μαμάδες με τα αμαία είναι ένα. Με τα παιδιά εδώ, με τα φυσιολογικά παιδιά είναι οι γονείς κόλληνοι. Λοιπόν, για φανταστείτε ένα παιδί το οποίο θέλει φροντίδα 24 ώρες το 24ωρο, πόσο ένα γίνεται με τη μαμά ή τον μπαμπά ή το φροντιστή του. Λοιπόν, στο εξωτερικό ξεχωρίσαμε. Τελείωσε. Εσύ ο Θανάσης και εγώ εδώ. Τα όρια μας είναι αυτά. Το αν παραβιάζω εγώ τα όρια τώρα του Θανάση και τον συνοδεύω, ενώ θα έπρεπε κανονικά να υπάρχει άλλος συνοδός σαν ενήλικας, αυτό είναι γιατί μας αναγκάζει το ελληνικό περιβάλλον μέχρι να βρούμε ένα προσωπικό βοηθό, να βοηθώ το Θανάση. Γιατί το Θανάση χρειάζεται βοήθεια εφόρου ζωής, όπως και φυσικοθεραπείες. Αλλάξαμε στο εξωτερικό λοιπόν. Αλλάξαμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε, αλλάξαμε τη σχέση μας μεταξύ μας. Και εφόσον υπήρχε η δυνατότητα ο Θανάσης να μείνει μόνος, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μπορούν να μείνουν όλοι μόνοι, μόνος υποστηριζόμενος έτσι, με υποστήριξη, το παλέψαμε. Γιατί ξέραμε ότι υπάρχει η δυνατότητα να το κάνει. Το παλέψαμε. Θα τα καταφέρουμε. Και μπράβο σας, γιατί πιστεύω ότι κυρίως είναι επειδή εσείς πρώτοι το αποδεχτήκατε και αυτό έδωσε δύναμη και σε εσάς και στο ίδιο το παιδί. Το Θανάση, ναι, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, βέβαια. Είναι παράδειγμα κιόλας και το ότι να αναξαρτοποιηθείς. Οπότε μπορεί να μην υπήρχε καν αυτή η εικόνα. Αν δεν τη δίνατε. Ναι, παρόλα τα μεγάλα εμπόδια, έτσι, από τη γέννηση που είχαμε τρομερά εμπόδια, παντού, στο σπίτι, στο σχολείο, στην εκπαίδευση, στις θεραπείες, παντού εμπόδια, παιδιά, άσχετα αν τα ξεπεράσαμε και τα φτάσαμε εδώ. Τα γκρεμίσαμε λοιπόν τα εμπόδια και είμαστε εδώ. Έχουμε υπέροχους φίλους, εσάς. Ναι, και ξέρεις, στην πορεία μας όλη αυτή, συναντήσαμε υπέροχους ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ήταν ελάχιστοι, αλλά ήταν άνθρωποι δοτικοί, οι οποίοι σε κατανοούσαν, σε αποδέχονταν αμέσως, υπήρχε ευαισθησία και σε βοήθησαν να πας μπροστά. Είναι πολύ σημαντικό να βρίσκεις από τους 100 έστω και έναν άνθρωπο, ο οποίος θα είναι μαζί σου. Είτε είναι φίλος, είτε είναι κάποιος που θα βοηθήσει. Και αυτό είναι ωραίο να μέσα σε όλο αυτό μπορεί να είναι λίγες οι περιπτώσεις που να είναι καλές, Ναι, αλλά έτσι. να μην μένεις στις κακές που είναι οι πιο πολλές. Μα οι καλές είναι λίγες. Οι καλές είναι που σε πάνε Πατάς μπροστά. αυτές τις περιπτώσεις και προχωράς. Ναι, γιατί τείνουμε και να γκρινιάζουμε. Εγώ κάποιες φορές πρόσφατα Όλοι το ένιωσα γκρινιάζουν. ότι γιατί είναι τόσες λίγες και είναι περισσότερες οι κακές στιγμές, ας πούμε, αλλά μετά όμως χάνεις και την ουσία, χάνεις το νόημα. Είναι πολύ εύκολο να γκρινιάζεις. Υπάρχουν όμως. Ναι. Υπάρχουν ωραίοι άνθρωποι. Υπάρχουν δυνάμεις μέσα σου. Λίγες υπάρχουν όμως. Απλά χάνονται μέσα στο Ναι, Αυτό το χάος. χάος. Έτσι. Αυτό ισχύει για όλους. Ναι, Γι' αυτό και ο κόσμος πάει αργά. Ναι. Το έχετε σκεφτεί ποτέ? εννοείται. Εγώ θα ήθελα από αυτό το επεισόδιο να βοηθηθούν και άλλα παιδιά ενήλικες που είναι στη θέση του Θανάση παρόμοια, να μπορέσουν να ανοιχτούν, να μιλήσουν, να συζητήσουν, να βρούνε παρέες, φίλους, γιατί είναι απομονωμένοι, έτσι νομίζω, και από την οικογένεια αλλά και από έξω από το περιβάλλον. Δεν ξέρουν πού να πάνε, δεν ξέρουν με ποιον να μιλήσουν, δεν ξέρουν τι να πούνε, να εκφραστούν. Και ας είναι ευκαιρία. Ναι. Και ευκαιρία να μάθουν και οι υπόλοιποι γενικά πώς να είτε συμπεριφέρονται είτε να ακούσουν γενικά. Να νιώσουν μια άνεση. Το διαφορετικό. Έτσι, μια άνεση με το Θανάση. Αυτό, να μην απειλούμαστε με το διαφορετικό. Με τον οποιοδήποτε Θανάση. Αυτό γενικά σαν κοινωνία νομίζω. Και έπειτα κάτι άλλο. Συναντήσαμε δυσκολίες, ξέρεις, όταν ήταν μικρός ο Θανάσης. Μετά υπήρχε το πανεπιστήμιο, το οποίο ήταν ανοιχτός ο χώρος και στο μυαλό αλλά και με ανθρώπους γύρω, και μετά πάλι όταν βγαίνεις από το πανεπιστήμιο και πας στο κοινωνικό το κομμάτι, να βγεις έξω, να κάνεις τη ζωή σου, να κάνεις σχέσεις, παρέες, φίλους, και εκεί πάλι δυσκολίες.
λες και περνάμε κάποια σκαλοπάτια. Κάποιες φάσεις. Είναι ηλικίες ίσως των ανθρώπων. Έτσι. Δεν ξέρω αν παίζει ρόλο ηλικία, γιατί Μπορεί να... ξέρεις τι γίνεται. Το ακούω πολύ συχνά αυτό και λίγο κάπως δεν μ' αρέσει. Ξέρετε όμως, τα παιδιά στο σχολείο, επειδή είπατε ότι όντως στο σχολείο ήταν λίγο πιο κλειστά, είναι λίγο πιο αδίστακτα τα παιδιά. Δηλαδή κοροϊδεύουν με το κάθε τέτοιο. Είναι για το ύψος σου, είναι για το πώς είσαι εμφανισιακά, είναι για το αν έχει όλη την εμπειρία. Υπάρχει περισσότερο bullying. Ναι, αυτό το έβλεπα και σε μια έρευνα που διάβασα σήμερα κιόλας εντωμεταξύ, που έλεγε αυτό το πράγμα ότι όντως εκγενετής τα παιδιά τείνουν να είναι λίγο πιο να λογοκρίνουν, από μωρά ακόμα. Σε ένα πείραμα που είχαν βάλει μωρά να τους έδειχναν, ας πούμε, κουκλοθέατρο και το ένα ήταν το καλό και το άλλο ήταν το κακό. Και τα παιδιά έτειναν να διαλέγουν και το κακό εφόσον έμοιαζε με το ίδιο το μωρό, ας πούμε. Εμφανισιακά, δηλαδή τα ρούχα, ας πούμε. Το άλλο ήταν πιο περίεργο, ας πούμε, εμφανισιακά, ενώ ήταν καλό, έκανε καλές πράξεις. Ήταν απίστευτο αυτό. Δεν είναι όμως και λίγο λογικό να το σκεφτείς. Γιατί δεν έχει. Γιατί το μωρό δεν έχει φίλοι. εμπειρίες. Ναι. Δεν έχει χτίσει χαρακτήρα. Οπότε δεν ξέρει τι είναι σωστό και δεν μπορεί να κρίνει. Ίσως λειτουργεί πιο αυθόρμητα, μετά λειτουργεί αρχίζει πιο- και σκέφτεται. Ναι, Δεν λειτουργεί όρημα. Ακριβώς, μετά- Ως παιδί μπορεί να είσαι πιο εύκολος να κρίνεις, επειδή ακόμα δεν έχεις οριμάσει. Μπράβο. Και το Χωρίς πρόβλημα δεν είναι σκέψη. εκεί. Το κάνεις χωρίς σκέψη. Μπράβο. Μετά που βάζεις τη σκέψη και λες ότι εκείνο δεν μ' αρέσει. Εκείνο μ' αρέσει, εκείνο δεν το θέλω, εκείνο το θέλω. Εκεί κάνεις και επιλογές. Και το πρόβλημα σε αυτό που είπες είναι ότι είναι τη λογοκρισία αν μεγαλώνοντας, παίρνοντας εμπειρίες, αν θα το κρατήσεις αυτό στο χαρακτήρα σου ή αν θα το παλέψεις, γιατί είναι δύσκολο να το διορθώσεις, να το διώξεις και να πεις όχι δεν θα το κάνω, θα προσπαθήσω να κτίσω δικό μου χαρακτήρα. Ναι. Το οποίο είναι που θέλει πολλή δουλειά. Θέλει δουλειά, ναι. Θέλει πολλή δουλειά. Και συνειδητή δουλειά. Θέλει συνείδηση. Είναι επιλογή σου Ναι. να αλλάξει. Θέλει να είσαι πολύ συνειδητοποιημένος για να το πεις αυτό. Καταλάβετε τώρα ο Θανάσης πώς τρέχει. Δεν τρέχει με τα πόδια, τρέχει με το μυαλό. Έτσι, όπου υστερεί κάποιος κάπου, λέει, υπερτερεί κάπου αλλού. Θανάση οδηγείς κιόλας, να το πούμε κι αυτό. Έτσι δεν είναι? Εφόσον μας δώσαν το OK ότι μπορεί να οδηγήσει ο Θανάσης στο εξωτερικό και μας είπε ο νευρολόγος ότι ο Θανάσης έχει δυνατότητες να οδηγήσει, το παλέψαμε και αυτό. Και φτάσαμε στο σημείο να πάρουμε και το δίπλωμα. Ναι, μπράβο. Ωραία. Και για κλείσιμο, αν υπήρχε ένα πράγμα που θα ήθελες ή θα θέλατε και από τη δική σας πλευρά να αλλάξει την κοινωνία αύριο κιόλας, γύρω από το θέμα της αναπηρίας, τι θα ήταν αυτό? Δεν θα το έδετα έτσι. Εγώ το σκέφτομαι αλλιώς. Τι θα γινόταν αν όλοι οι άνθρωποι, οι κανονικοί άνθρωποι που δεν έχουν τίποτα, δεν έχουν αναπηρία, είναι φυσιολογική, ήταν όλοι ανάπηροι. Ας πούμε, ας το πάρουμε στην Ελλάδα. Δηλαδή, ο καθένας είχε τη δική του αναπηρία. Θα ήταν τόσο χαόδης τα πράγματα ή θα ήταν λίγο πιο συνειδητοποιημένα. Ένα απλό παράδειγμα. Όταν υπάρχει μια αναπηρική θέση και πάει ένας και παρκάρει, σαν να σου λέει και εσύ ποιος αμαία θα έρθει να παρκάρει εδώ πέρα? Ένας θα είναι, δύο θα είναι, σιγά μην έρθουνε. Θα το βάλω εγώ. Και έρχεσαι εσύ και τον βλέπεις τον άλλον ότι έχει παρκάρει εκεί. Και λες γιατί ρε φίλε το κάνεις αυτό? Αν ήταν όμως στη θέση σου, θα το έκανα αυτό? Όχι. Οπότε, αν ήταν κάτι που θα άλλαζα... Είναι το να έρθουν λίγο στη θέση σου. Ενσυναίσθηση. Ενσυναίσθηση. Αυτό, να έχουν λίγο... να μην είναι τόσο χαοτικά. Θέλω να πω άλλη λέξη. Ξέρω, εγώ κατάλαβα τι θες να πεις. Δεν θα πούμε κάτι συγκεκριμένα για τα αμαία ότι θα θέλαμε να αλλάξουμε. Θα πούμε κάτι γενικό που αφορά όλους, έτσι. Αυτό ήταν τρόπος Δηλαδή, σκέψης. ναι, εγώ θα έλεγα να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τους άλλους. Να αλλάξουμε αυτή την ιδανική εικόνα που έχουμε όλοι. Με ποιον θέλουμε να μιλάμε, με ποιον θέλουμε να ζήσουμε. Αυτό το ιδανικό που το ψάχνουμε και όλοι τελικά μένουμε μόνοι μας. Να αποδεχτούμε αυτό το διαφορετικό πλέον. Είτε είναι ο Θανάσης είτε είσαι εσύ. Ίσως, ένα καλό... Και το επικοινωνιακό που χάνεται. Εντάξει, το επικοινωνιακό δεν μπορείς να το εντάξεις. Είναι στον καθένα μας, αλλά αυτό που θα ήθελα να αλλάξει, ας πούμε, ήταν αυτό, να φύγουν από την τέλεια εικόνα. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Που
εμείς που έχουμε σπουδάσει κινηματογράφο, έχουμε μάθει αυτό. Και το έχουμε μάθει να το πουλάμε. Να φύγουμε όμως από αυτό. Να μπορούμε να βλέπουμε πριν, όπως λέγαμε, τον άλλον που κουτσένει ή που κάνει κάτι διαφορετικό ή που φέρεται κάποιο. Να μην έχουμε αυτό το τέλειο. Το οποίο θα χειροτερέψει τώρα με το AI, έτσι, γιατί θα έχουμε πιο ψεύτικα. Ναι. Το κακό στο χέρι. Άρα σκεφτείτε πόσο πρέπει να ψάξουμε για να βρούμε αυτό που όντως υπάρχει, έτσι, με αυτό που μας παρουσιάζουν. Τώρα φύγαμε αλλού, απομακρυνόμαστε από την αναπηρία, αλλά η αναπηρία σαν διαφορετικότητα είναι μέσα ανάμεσά μας. Δεν είναι. Έτσι πρέπει να συμπεριφερόμαστε και σε ένα άτομο με αναπηρία, σαν ένα φυσιολογικό άτομο. Ούτε πιο πάνω, ούτε πιο κάτω. Ούτε σε λυπάμαι καημένε, έτσι, γιατί ο ήκτος δεν βοηθάει, αλλά να πούμε ότι είναι κάποιος σαν και εμάς. Αυτό, χωρίς κόμπλεξ, χωρίς άνετα. Και για να γίνει αυτό πρέπει να έχουμε δίπλα μας άτομα με αναπηρία, έτσι, για να μπορέσει να εξοικειωθείς με όλο αυτό. Και να θέλεις να μάθεις. Νομίζω σε όλο αυτό το μεγάλο θέμα που λέγεται αναπηρία, αγγίξαμε πολύ σημαντικά θέματα. Από λίγο, γιατί δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα, αλλά είναι ουσιαστικά όλα. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση αυτή. Τα μηνύματα τα δώσαμε. Είναι πολλά. Και ξεκινάνε από εμάς, πρώτα. Ούτε από το κράτος μας, ούτε από την πολιτεία μας, ούτε από το οικονομικό μας. Πρώτα από εμάς και μέσα από εμάς θα γίνουν και αλλαγές. Εγώ πιστεύω στις δικές σας τις γενιές. Ωραία. Αυτό νομίζω ήταν το επεισόδιο. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά πάρα πολύ που δεχτήκατε. Και εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ο Θανάσης είναι κοντά σας, όποτε θέλετε τον καλείτε. Σίγουρα θα ξαναγίνουν και άλλα επεισόδια και για το σινεμά που είπαμε. Θα βρούμε πολλά θέματα. Ναι, θα βρούμε πολλά θέματα. Και για να έχει πολλά θέματα. Ναι. Οπότε, ωραία, κλείνουμε εδώ το επεισόδιο. Ευχαριστούμε πολύ που το είδατε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.